Εγώ δεν το βλέπω πουθενά. Κάτσε να βγάλω, να βγάλω. Κάτσε λίγο, κάτσε. Ωραία! Είναι ζωντανό. Θα τα βάλω στο Instagram. Γεια σου. Θα σε φάει. Κοίτα τους εκεί από το έχει ρίξει. Κάτι σε έχει ρίξει μόνο. Πάει τώρα. Τώρα πάει έτσι. Δεν το έχω το πίσω πόδι θα ρίξει. Για στο πάτε, παιδί. Στο πάτε, ρε. Έτσι μου τύχει αυτήν το κόκκινο μετά από τύχει δεύτερη και τραβάει τώρα. Παπω, τέλειο θέαμα. Και ποντό, κοίτα κάτι πόδια. Ποντό, δεν είναι... Ποιος το βάρεσε πρώτος? Έτσι μου φαίνεται εμένα. Δεν ξέρω. Παπω, τέλειο. Πρώτη φορά. Γουρούνα είναι. Δεν κάνει ρόπι. Μπορεί να είναι και γουρούνα, ξέρω ότι στο διάλογο. Γουρούνα μου μοιάζει. Δεν έχει δόντι. Ανοίξει το κεφάλι σου. Φάτο κοκκίνι, φάτο. Κουνιέται ακόμα. Απάρτε να πάμε. Εδώ είμαι. Έλα, για φύγει και τα από εδώ. Έτσι.